Αχ, Παναγία μου, τι έπαθα! Πάλι καλά, ήρθα στη Volt 10 Volt. Βοήθεια, τρέξτε μου, μου! Τι έγινε, κυρία μου, τι πάθατε? Έμεινε η μηχανή από μπαταρία. Σας παρακαλώ, βοηθήστε με και γρήγορα. Α, αυτό είναι. Θα την κάνουμε άμεσα και γρήγορα, μην στεναχωριέστε. Αλλά γιατί είστε έτσι χρωμοί, χτυπήσατε κάπου, είστε καλά? Όχι, όχι. Απλά να, ο άντρας μου δεν ήθελε να παίρνει τη μηχανή του. Λέει ότι δεν με πιστεύετε, ότι είναι βαριά. Αλλά εγώ δεν μασάω. Πήρα τα κλειδιά, έκανα τις βολτάρες μου, έκανα τις σούζες μου, όλα τέλεια. Αλλά ανάθεμα την ώρα πάω να γυρίσω σπίτι και έμεινα από μπαταρία. Αλλά πρέπει να την αλλάξετε τώρα. Πρέπει να γυρίσω τη μηχανή στο σπίτι πριν καταλάβει ότι λείπει. Μην αγχώνεσαι καθόλου, το έχουμε. Έτοιμη σαν καινούρια. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Να σας πληρώσω και να φύγω γρήγορα. Έλα, αγάπη μου. Μαρία, τι είναι το 12 volt? Τι εννοείς? Μόλις μου ήρθε μια ειδοποίηση στο κινητό. Χρέωσες την κάρτα μου από 12 volt. Τι αγόρασες? Τι αγόρασα. Ένα πολύ μπρίζο, βρε μωρό μου, για το σπίτι. Α, οκ. Μήπως δεν έπρεπε να χρησιμοποιήσω τη δική του κάρτα?